Γεια σας κύριε Δημήτρη Παυλή, συγχαρητήρια για την εκλογή σας. Θα ήθελα να σας ρωτήσουμε πώς νιώθετε μετά από την πρώτη Κυριακή και αυτή τη μεγάλη ανατροπή που συγκεντρώσατε τόσους πολλούς ψήφους. Πιστεύετε πως τη δεύτερη Κυριακή στράφηκαν πολλοί ψηφοφόροι του κύριου Σμυρνιώτη προς τα εσάς? Γιατί βλέπουμε μια μεγάλη διαφορά στους ψήφους. Από την πρώτη Κυριακή συγκεντρώσατε 6 με 7.000 παραπάνω ψήφους, ενώ ο κύριος Σμυρνιώτης δεν μπόρεσε να ξεπεράσει ούτε τους 1.000 παραπάνω συγκρίση με την πρώτη Κυριακή. Βέβαια νιώθω ικανοποίηση, διότι με τη νίκη της παράταξής μας ουσιαστικά δόθηκε η δυνατότητα στους πολίτες να εκφραστούν τα επόμενα χρόνια μέσα από τη δική μας παράταξη στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτή η ικανοποίηση την οποία νιώθουν οι πολίτες για μένα είναι ειδική χαρά. Και διότι η φωνή τους πλέον θα ακούγεται και θα λαμβάνεται και υπόψη η άποψή τους σύμφωνα με το σκεπτικό το οποίο έχουμε αναπτύξει και θέλουμε να είμαστε κοντά τους, να τους ακούμε και να μεταφέρουμε τους προβληματισμούς στο Δημοτικό Συμβούλιο και να προβαίνουμε στις λύσεις των προβλημάτων των οποίων έχουμε. Βέβαια η διαφορά, όπως είπατε, ήταν αρκετά σημαντική μεταξύ της πρώτης και της δεύτερης Κυριακής που υπερκαλύψαμε. Ήταν αναμενόμενο αυτό να γίνει. Και αυτό διότι την πρώτη Κυριακή δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι στις εκλογές υπάρχει ο σταυρός, υπάρχουν τόσοι πολλοί υποψήφοι που υπήρξαν και η δέσμευση την οποία είχαν πάρα πολλοί σε συγγενικά τους, φιλικά τους πρόσωπα, με αποτέλεσμα να διαφοροποιηθεί τελείως το ποσοστό, όχι μόνο του Γιάννη του Σμυρνιώτη, όχι μόνο της δικής μας παράταξης, αλλά θα έλεγα και των υπολείπων παρατάξεων, που εκεί φάνηκε ξεκάθαρα ότι έβγαλαν τις όποιες υποχρεώσεις ο καθένας είχε και ήταν αναμενόμενο να γίνει αυτό, γιατί εμείς το γνωρίζαμε βέβαια ότι δεν είναι πλασματικό το ποσοστό του Γιάννη του Σμυρνιώτη, αυτό που είχε πάρει την πρώτη Κυριακή. Έτσι είχε γίνει άλλωστε το 2010. Εμείς διπλασιάσαμε τους ψήφους τους οποίους είχαν πάρει την δεύτερη Κυριακή από την πρώτη Κυριακή και βέβαια δεν είχε πολλά περιθώρια ο Δήμαρχος τη δεύτερη Κυριακή να πάρει τους ψήφους εκείνους που θα του έδινε τη δυνατότητα να έχει αυτό στην ευθύνη της διακυβέρνησης του Δήμου. Πάντως, κλείνοντας να σας πω ότι εγώ προσωπικά πίστευα ότι θα έχουμε μεγαλύτερο ποσοστό. Αυτό δεν σημαίνει ότι είμαι ικανοποιημένος βέβαια με την νίκη της παράταξης, αλλά είναι γεγονός ότι ένας δήμαρχος με μια θητεία 3,5 χρόνια που δεν έκανε απολύτως τίποτα. Και αυτό καταδείχθηκε πολύ έτσι έντονα στην προεκλογική περίοδο. Για μένα είναι παράδοξο να φτάνει να παίρνει κοντά στο 50%. Ο κόσμος είχε τοποθετηθεί τις προηγούμενες μέρες, γνώριζε. Η προεκλογική περίοδος ήταν μια έντονη προεκλογική περίοδο, βέβαια σε πολιτισμένο επίπεδο θα έλεγα, όπου εκεί καταδείξαν τα ζητήματα και η ανεπάρκεια την οποία ο Δήμαρχος είχε και η σύμβουλοι του, με αποτέλεσμα πλέον να υπάρξει αυτό το αποτέλεσμα. Μάλιστα. Πώς εκτιμάτε τον Δήμο Τρίπολης οικονομικά και διοικητικά με βάση και την προηγούμενη οικονομική και διοικητική κατάσταση? Το 2010 ο Δήμος, ο Γιάννης Σμυρνιώτης αναλάβει την ευθύνη του Δήμου, πήρε ένα ταμείο αρκετά υψηλό, με χρήματα τα οποία ήταν στην τράπεζα, περίπου στα 8-8,5 εκατομμύρια, τα οποία αξιοποίησε το διάστημα της θητείας του. Ήταν χρήματα τα οποία ήταν ένα περίσσευμα από την διαχείριση την προηγούμενη, αλλά και χρήματα τα οποία είχαν μπει μέσα από έργα τα οποία ήσαν σε εξέλιξη ή πρόκειται να εκτελεστούν και υπήρχε αυτό το υψηλό ταμείο. Η θητεία του αυτά τα 3,5 χρόνια, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο, το είπαμε και στην προεκλογική περίοδο, δυστυχώς δεν ήταν αυτή που θα περιμέναμε. Παρότι έκανε πολύ λιγότερα έργα από αυτά που αναμενόταν, από αυτά που προσδοκούσε ο κόσμος, είναι γεγονός ότι οι απίστευτες σπατάλες οι οποίες υπήρξαν όλο αυτό το χρονικό διάστημα των 3,5 ετών δημιούργησαν, έχω την αίσθηση ότι έχουν δημιουργήσει μια μαύρη τρύπα και πολύ φοβάμαι ότι στο τέλος της θητείας αυτής δεν θα μπορέσει να πληρώσει τους προμηθευτές ή τους εργολάβους εκείνους και δεν θα υπάρχουν και χρήματα. Δεν θα υπάρχουν και χρήματα στα ταμεία.
έκανε βέβαια και κακή διαχείριση στους ιδίους πόρους του Δήμου, με αποτέλεσμα να μην έχουν εισπραχθεί σήμερα πάνω από 2,5-3 εκατομμύρια χρήματα, τα οποία έπρεπε να τα είχαμε στα ταμεία μας, τουλάχιστον από την ίδρυυση. Το λέω αυτό διότι επί 3,5 χρόνια δεν κατάφερε και για την κατοχρώματος πρόκειται να μην μπορέσει να εισπράξει τα χρήματα αυτά τα οποία είχαν καταναλώσει οι συμπολίτες μας. Τους έστειλε μόνο τα τελευταία χρόνια τα πάγια και επίκειται πλέον η ίσπραξη των χρημάτων αυτών που θα είναι αρκετά υψηλό το νούμερο και βέβαια θα στενοχωρήσει τους συμπολίτες μας, γιατί ο Δήμος πρέπει να ξέρετε ότι δεν έχει το δικαίωμα να περιβολεί δημόσια έσοδα. Έτσι, και αυτά συνυπολογίζονται στα συνολικά έσοδα που πρέπει να γίνει μια διαχείριση. Αυτά λοιπόν τα χρήματα δεν έχουν εισπραχθεί και εδώ ίσως χρειαστεί και η παρέμβαση της δικαιοσύνης, το λέω αυτό γιατί προβλέπεται από τον νόμο, για να δούμε εάν και εφόσον σωστά έπραξαν ή όχι. Για μας βέβαια κακώς έπραξαν, γιατί αν είχαν προβεί στην ίσπραξη αυτών των χρημάτων θα πονούσε περισσότερο την τσέπη του καθενός και βέβαια θα είχε ένα άλλο, ο κόσμος θα έβλεπε διαφορετικά την θητεία του Μηνιώτη. Πάντως τα πράγματα δεν είναι καλά, αυτό θέλω να σας πω και μακάρι να διαψευστώ εγώ, μακάρι. Γιατί βέβαια τώρα έχουμε εμείς την ευθύνη και τις τύχες του Δήμου για τα επόμενα χρόνια και θα βρεθούμε σε πολύ δυσάρεστη θέση να μην μπορούμε να καλύψουμε εργολαβίες και προμήθειες που έχουν γίνει. Επίσης κάτι το οποίο θέλω να συμπληρώσω είναι ότι υπάρχουν πολλές πράξεις που έχουν γίνει, που μου έχουν εκμυστηρευτεί διάφοροι προμηθευτές ή εργολάβοι, όπου ούτε καν έχουν τιμολογήσει. Δηλαδή με προφορικές εντολές ότι θα τα βρούμε, κάντε αυτό, κάντε το άλλο. Εάν δεν υπάρχουν συμφωνητικά, αν υπάρχουν τα νόμιμα παραστατικά, καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ δύσκολο να πληρωθούν αυτοί οι άνθρωποι. Συν το γεγονός επίσης που το τελευταίο διάστημα, το τελευταίο δίμηνο τρίμηνο, με τις αποφάσεις τις οποίες έφερε και πέρασε μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο κατά πλειοψηφία, γιατί εμείς δεν τις ψηφίσαμε, έκανε έργα ρούσφετολογικά, με αναθέσεις πάντα, και εκεί δεν γνωρίζουμε εάν υπάρχουν αυτά τα χρήματα. Είχα προειδοποιήσει βέβαια εγώ τους προμηθευτές και τους εργολάβους να μην προχωρήσουν στα έργα αυτά της τελευταίας στιγμής, γιατί κινδυνεύουν να χάσουν τα λεφτά τους. Μάλιστα. Θέλω να σας ρωτήσουμε, υπάρχει κάτι που δεν σας άρεσε ή σας ενοχλούσε στο Δήμο Τρίπολης σαν δημότης, το οποίο τώρα έχετε τη δυνατότητα να το αλλάξετε? Κάτι το οποίο δεν μου άρεσε. Θα σας πω. Οι προσδοκίες που δημιουργούνται από μια νέα δημοτική αρχή, ειδικότερα από νέους ανθρώπους που αναλαμβάνουν την ευθύνη της κυβέρνησης ενός Δήμου, είναι αρκετά υψηλές, θα έλεγα, ή θα έλεγα προσαρμοσμένες σε μια συγκεκριμένη εποχή. Δυστυχώς η όλη πολιτεία του Δημάρχου, με τον τρόπο που αντιμετώπισε τα προβλήματα, τα έργα, τα χωριά μας, διάφορα άλλα πράγματα, παρέπεμπαν σε παλαιολογική εποχή. Δεν άλλαξε απολύτως τίποτα. Έκανε πράγματα τα οποία, τουλάχιστον σε μια εποχή που η οικονομική συγκυρία είχε καταρρεύσει το σύνολο των πολιτών σε αυτή τη χώρα, θα έπρεπε να σεβαστεί πολύ περισσότερο τον τρόπο με τον οποίο έπρεπε να διαχειριστεί όλα αυτά τα θέματα και να πληρώσει το θέμα, γιατί γίνανε απίστευτες σπατάλες. Βέβαια, η κακή διοίκηση, η οικονομική κακή διοίκηση, είτε αφορά το Δήμο, είτε αφορά το κράτος το ίδιο, έχει ως αποτέλεσμα να φτάσουμε σήμερα και να μην υπάρχει ούτε €1 στην τσέπη σχεδόν των περισσότερων πολιτών. Η αδιαφάνεια δε του τρόπου που διακινήσαν αυτά τα χρήματα ήταν καταπληκτική όλο αυτό το διάστημα. Και αυτό με ενοχλούσε αφάνταστα, γιατί όλοι έχουμε το μικρό ή μεγάλο μερίδιο ευθύνης για τα δημόσια πράγματα που έχουν γίνει, αλλά δεν καταλάβαμε ότι αυτές οι εποχές έπρεπε να είχαν τελειώσει κάποια στιγμή και έπρεπε να δούμε διαφορετικά να αντιμετωπίσουμε αυτά τα θέματα. Ως γενική εικόνα το βάζω και νομίζω ότι αυτό είναι το ζητούμενο. Από εκεί και μετά, οι όλες οι επιμέρους δράσεις που γίνανε ή θα μπορούσαν να γίνουν, εάν με γνώμονα αυτά που είπα πριν,
τα είχαμε υπόψη μας, σίγουρα θα μπορούσε να υπήρχε μια άλλη διοίκηση. Επίσης, εκείνο που με έχει εκπλήσει είναι ότι δεν αξιοποιήθηκαν οι συνεργάτες, ενώ οι υπάλληλοι του Δήμου, στο μέγεθος το οποίο ως Δήμος έχουμε, είναι πάρα πολύ, περίπου 300-310, δεν αξιοποιήθηκαν προς όφελος των συμπολιτών. Παρέμεινε μια διοίκηση ακυρωμένη στα προβλήματα τα οποία η καθημερινότητα μας δείχνει και στην ευρύτερη δημόσια διοίκηση του κράτους και δεν εξυπηρετεί τον πολίτη. Κάτι το οποίο μπορούσαν να το κάνουν την ίδια στιγμή σε ελάχιστο χρόνο, το μετέθεσα συνεχώς προς τα πίσω. Και δεν καταλάβαμε ότι οι εποχές έχουν παρέλθει αυτές και ότι αυτό που σήμερα ζητάει ο πολίτης είναι να εξυπηρετείται στα απλοϊκά πράγματα που επιζητά. Αυτά δεν έγιναν. Και γι' αυτόν τον λόγο έχει αποτύχει το σύστημα, το μοντέλο της διοίκησης αυτού του Δήμου, όχι μόνο του Δήμου, έτσι εγώ αναφέρω βέβαια για το Δήμο της Τρίπολης. Και πιστεύω ότι γι' αυτό μας υποχρέωσε και στο πρόγραμμά μας να προτάξουμε τη διοικητική αλλαγή στο Δήμο σε νέα πρότυπα, σε μοντέρνα πρότυπα, να πάμε σε ένα ψηφιακό Δήμο όπου πλέον τα πάντα θα κινούνται με ταχύτητα τεράστια και θα δίνονται απαντήσεις στα προβλήματα της καθημερινότητας που αντιμετωπίζει ο πολίτης. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσεις και μετά βέβαια να σχεδιάσεις όλες εκείνες τις ενέργειες που θα δώσεις λύσεις στα επόμενα προβλήματα. Μάλιστα. Ακούστηκαν πολλά για το βράδυ της δεύτερης Κυριακής. Θα θέλαμε να μας πείτε ποια είναι η δική σας άποψη. Γιατί ο κόσμος αναρωτιέται, ακούγονται πολλά. Τι ακριβώς έγινε, παραδείγματος χάρη με το τελευταίο εκλογικό κέντρο, στο 11ο Δημοτικό. Αναφέρεσαι στο 322 Μάλιστα. Το τμήμα. Σε αυτό το τμήμα, εντάξει, το 2010 θα επανέλθω 3,5 χρόνια πάλι πίσω. Στα τελευταία 8-10 τμήματα έγινε η ανατροπή και τότε. Πάντα πάλι ήμασταν μπροστά, από τους σταυρούς και ξαφνικά βρεθήκαμε από πίσω, από κάτω. Το ίδιο σενάριο πήγε να επαναληφθεί και αυτή τη φορά. Και αν δεν είναι όλα τα τμήματα τα ίδια, είναι περίπου τα ίδια. Και είναι παράδοξο να στο 75-78% των τμήματων της Τρίπολης που είχαν καταμετρηθεί και είχαν ανακοινωθεί, η διαφορά να ήταν στους 70-80 σταθμούς αθληστικά και ξαφνικά να βγαίνουν νούμερα τα οποία δεν μας προβλημάσαν πάρα πολύ όσον αφορά τις διαφορές που υπήρχαν. Λες και ήταν μαζεμένα αυτά τα τμήματα, ξαφνικά ή κάποιος είχε προσδιορίσει ότι σε αυτά τα τμήματα οι διαφορές θα ήταν πάντα υπέρ των ομάδων και με μεγάλες διαφορές, 50, 60, 70, 40 ψήφους διαφορά από κάθε τμήμα. Αυτό λοιπόν, επειδή δεν μπορεί να δικαιολογηθεί σε καμία περίπτωση και επειδή το γνώριζε ο κόσμος ότι κάτι αντίστοιχο έγινε το 2010, προβλημάτισε πολύ έντονα τους φίλους μας και τους συμπολίτες μας και γι' αυτό έγινε αυτή η αναταραχή, υπήρξε αυτή η αναταραχή στο τελευταίο τμήμα, όπου εκεί λοιπόν μετά και την παρέμβαση πολιτών, με τον τρόπο βέβαια που έγινε, υπήρξε μια απόλυτα σωστή καταμέτρηση και αντί να χάνουμε τους 30, τους 40, τους 50 ψήφους, βρέθηκε ότι είμαστε μπροστά 33 ψήφους. Έτσι, σε αυτό το τμήμα. Τώρα ο καθένας μπορεί να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα. Εγώ δεν ξέρω αν έγινε ή δεν έγινε κάτι. Αυτό όμως που ξέρω είναι ότι θα ελέγξω διαμέσου του πρωτοδικείου όλα αυτά τα τμήματα, τα τελευταία του 2010 και του 2014 και θέλω να δω ποιοι ήσαν διαφορετικές επιτροπές, ποιοι ήταν δικαστικοί ακριβώς, να δω αν κάποια πράγματα είναι τυχαία, ήταν πραγματικά έτσι ή συνέβαινε κάτι άλλο. Βέβαια οι συμπτώσεις δεν μπορεί να είναι συνεχείς, έτσι. Θα δούμε όμως, δεν θέλουμε να πούμε κάποια κουβέντα παραπάνω. Νομίζω όμως ότι χρήζει ελέγχου αυτή η διαδικασία. Μάλιστα. Λοιπόν, θα σας κάνουμε ερωτήσεις που μας έδωσε ο κόσμος μέσα από το site.
Πρώτο, μας ρωτάει γιατί δίνει ο Δήμος τόσο πολλά χρήματα για μίσθωση κτίριων, ενώ έχει δικά του κτίρια ή μπορεί να κτίσει κάποιο δικό του. Αυτό είναι το κύριο Θανάση. Το ερώτημα αυτό είναι πολύ σωστό. Είπα στην προεκλογική εκστρατεία ότι συνολικά ο Δήμος δίνει περίπου τα 600.000 το χρόνο. Και για κτίρια, και για πάρκινγκ, και για αποθήκες, και οτιδήποτε. Είναι πάρα πολλά λεφτά. Είναι τεράστιο το νούμερο, αν κανείς αναλογιστεί ότι τα αντίστοιχα χρήματα της ΣΑΤΑ, η ΣΑΤΑ είναι το ποσό εκείνο που δίνει το κράτος βάσει πληθυσμιακών κριτηρίων που δικαιούται το κάθε χωριό και ο Δήμος για να εκτελεί έργο. Όταν είναι λίγο παραπάνω αθρηστικά, ετησίως. Εμείς δίνουμε λοιπόν αυτά τα ποσά. Γιατί τα δίνουμε? Γιατί με την πολιτική που εφάρμοσε ο Δήμαρχος, επειδή αρέσκεται στις μισθώσεις, του αρέσει αυτό το σπορ, φρόντισε να μισθώνουμε εμείς άλλα κτίρια και τα δικά μας να δίνουμε δωρεάν σε συλλόγους, σε φιλανθρωπικά σωματεία ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό είναι απαράδεκτο. Το έχουμε καταγγείλει 3,5 χρόνια συνεχώς. Δυστυχώς όμως η πλειοψηφία, όπως ξέρετε, σαν Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίζει. Έτσι λοιπόν απεφάσισε να γίνουν όλες αυτές τις μισθώσεις. Βέβαια είναι οξύμορο. Τα μισά να δίναμε σε δόσεις, το χρόνο σε μια τράπεζα, μέσα διαμέσου ενός τραπεζικού δανείου, σήμερα θα είχαμε το δικό μας κτίριο. Θα είχαμε το δικό μας διοικητήριο, το δικό μας δημαρχείο. Και όχι μόνο. Εμείς δεν συμφωνήσαμε με αυτή την τακτική και βέβαια η πρώτη μας προτεραιότητα είναι να εξασφαλίσουμε το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας ένα μεγάλο κομμάτι του στρατοπέδου, το οποίο καθίσταται πλέον ανενεργό και να μπορέσουμε εκεί να κάνουμε το διοικητικό κέντρο της πόλης μας και όχι μόνο το δημαρχείο, όπου θα μετακατασταθούν και άλλες υπηρεσίες, καθώς επίσης και το δικαστικό μέγαρο. Μας ενδιαφέρει αυτό, γιατί θέλουμε να απελευθερωθεί το δικαστικό μέγαρο, να το κάνει χρήση ο Δήμος για το Μουσείο του Αγώνα, για ένα επισκέψιμο μουσείο το οποίο θα προσδώσει μεγάλο κύρος στην πόλη μας και θα δώσει και μεγάλη υπεραξία, θα έλεγα, και στην πόλη αλλά και στον εμπορικό κόσμο της Τρίπολης, αφού το επισκέπτονται χιλιάδες άνθρωποι το χρόνο, από όλο τον κόσμο. Αφού βέβαια πετύχουμε να έχει και την ανάλογη προβολή αυτό το μουσείο. Δεν είναι δυνατόν στα 180 χρόνια, 183 χρόνια της απελευθέρωσης του κράτους αυτού του 1821, δηλαδή από τη δημιουργία του νεότερου ελληνικού κράτους, που ουσιαστικά ξεκίνησε από εδώ, από την Πολιτσά, να μην έχουμε το ανάλογο μουσείο του Αγώνα, αυτό το οποίο προδικάζει την ιστορία αυτού του κράτους. Την νεότερη ιστορία, έτσι, γιατί έχει πολύ μεγάλη ιστορία αυτό το κράτος. Άρα λοιπόν, για μας είναι πολύ σημαντική αυτή η παρέμβαση. Μπορεί να αυτό θα το καταφέρουμε, είμαι πεπισμένος γι' αυτό, υπάρχει καλή βούληση. Το είχαμε προτείνει στο Δημοτικό Συμβούλιο και αυτό εδώ και 3 χρόνια. Δυστυχώς όμως δεν έγινε αποδεκτό από την τότε Δημοτική Αρχή. Όχι ότι διαφώνησε, απλά συμφώνησε, μην κάνοντας τίποτα. Και με αυτή την τακτική λοιπόν καταφέραμε μέχρι σήμερα να μισθώνουμε συνεχώς κτίρια. Έτσι, πάρα πολλά κτίρια να είναι σε πάρα πολλές υπηρεσίες του Δήμου να είναι σε πολύ κακή κατάσταση, όπως είναι η Φιλαρμονική Πρωτοσχάρη, στο Ματζούνιο, που αν το επισκεφτείτε δεν είναι οι συνθήκες αυτές που μπορεί η Φιλαρμονική της πόλης μας έτσι, να είναι εκεί, να έχει πάνω από 80-85 μουσικούς και συνολικά 180-190 άτομα με τα νέα μικρά παιδιά που κάνουν μαθήματα σε ένα κτίριο που είναι τιμόρροπο. Έτσι, και δεν έχει και θέρμαση και τα τζάμια είναι σπασμένα και από ό,τι μας έλεγαν προσπαθούν με δικά τους χρήματα να συνδράμουν στο να αντικαταστήσουν ένα τζάμι και ούτω καθεξής. Όποιος γνωρίζει βέβαια από την πόλη και δει γιατί μιλάω θα καταλάβει πάρα πολύ καλά τι λέω. Τώρα έχω και κάποιες άλλες ερωτήσεις, δεν είναι μεγάλη σημασία, αλλά μας ρωτάνε για το δωρεάν ίντερνετ στην Τρίπολη που δεν είμαστε μόνοι υπόλοιπα ακόμα. Σε αυτό το θέμα θέλω να απαντήσω σε εσείς. Πριν από 1 χρόνο κάναμε μία πρόταση στο Δημοτικό Συμβούλιο
να δοθεί δωρεάν ίντερνετ όχι μόνο στην πόλη αλλά και σε όλα τα χωριά. Τα χωριά μας αντιμετωπίζουν τεράστια προβλήματα, δεν έχουν επισκεψιμότητα το καλοκαίρι από οικογενειάρχες με τα παιδιά τους, γιατί τα παιδιά τους, όπως ξέρετε σήμερα, αν υπάρχει ίντερνετ, δεν πάνε στο χωριό του παππού και της γιαγιάς ή του πατέρα τους. Όλη την ώρα και όλη τη μέρα ασχολούνται με αυτά. Λοιπόν, υπάρχει ένα σοβαρό θέμα που έχει σχέση με την επισκεψιμότητα των ανθρώπων αυτών. Το δεύτερο, πρέπει να ικανοποιούνται οι ανάγκες κάποιων επιχειρήσεων που θα ήθελαν να αναπτυχθούν σε αυτά τα χωριά, τουριστικού ενδιαφέροντος ή οποιοδήποτε άλλο ενδιαφέροντος. Που αναγκάζονται αυτοί οι άνθρωποι σε κάποια χωριά να πληρώνουν τεράστια ποσά για να πάρουν ίντερνετ για την πάρτι τους, με αποτέλεσμα να επιβαρύνουν συνολικά. Ένα τρίτο θέμα έχει σχέση με την επισκεψιμότητα που πρέπει να υπάρχει από τους γιατρούς στα χωριά αυτά, για τους παππούδες, για τα φάρμακα που πρέπει να καταγράψουν, να γράψουν. Όπως ξέρετε, μη έχοντας ίντερνετ, είναι δύσκολο να λειτουργήσει αυτό το σύστημα και τη συνταγογράφηση ηλεκτρονική και δημιουργεί πολλά προβλήματα. Και για πάση περιπτώσει για λόγους διοντολογίας θα πω. Δεν είναι δυνατόν σήμερα να συζητάμε για μια σύγχρονη χώρα και να λέμε δεν έχουμε ίντερνετ είτε μέσα στην πόλη είτε στα χωριά. Θα μου πει ένας κάποιος ή οσδήποτε ότι αυτό βέβαια ο καθένας μπορεί να το καλύψει για μερικά του έξοδα και μπορεί να το έχει. Δεν θα διαφωνήσω όμως. Θα διαφωνήσω όμως ότι επειδή το ίντερνετ είναι ένα αγαθό, όπως θεωρώ ότι είναι και το ρεύμα και το νερό, είναι κάτι το οποίο δίνει ζωή σε αυτούς που θέλουν να ασχοληθούν. Και πρέπει να ασχοληθούν. Έτσι. Δίνει στην άμεση πληροφόρηση που μπορούν να έχουν, σε αυτό που θέλουν να διαβάσουν. Πλέον τα βιβλία έχουν καταργηθεί, τα χειρόγραφα, ξέρετε, είναι ηλεκτρονικά, τα κατεβάζουν και όλα αυτά τα πράγματα. Τα σχολεία θα μπορούσαν να γίνουν μαθήματα μέσα από το διαδίκτυο, έτσι να κατεβάζουν συγγράμματα, οτιδήποτε κτλ. Ή προβλήματα που μπορούν να λύσουν. Όλα αυτά λοιπόν αντιμετωπίζονται με το ίδιο. Εμείς με το προτείναμε. Η διοίκηση τότε δεν το δέχτηκε. Ο Δήμος δεν το δέχτηκε. Μας επικαλέστηκε απίστευτα πράγματα, δικαιολογίες, τεχνικούς συμβούλους ή ειδικούς που έπρεπε να μελετήσουν, όταν ο Δήμος δεν έχει κανέναν και οι τεχνικές του υπηρεσίες ποτέ δεν έδωσαν απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Με αποτέλεσμα να παρουσιάζεται το φαινόμενο μετά από λίγο καιρό να υπάρχουν υπεργολάβοι των 10 και των 20.000 ευρώ για να βάλουν ίντερνετ στοχευμένα σε κάποια συγκεκριμένα παιδιά. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι και εδώ υπήρχε σκοπιμότητα ακριβώς για να δοθούν χρήματα σε κάποιους που αυτοί είχαν αποφασίσει να δώσουν. Και έτσι λοιπόν έχουμε σοβαρό πρόβλημα συνολικά στο Δήμο μας. Μια άλλη ερώτηση ενός πολίτη μας, εντάξει, είναι για τον ποδηλατόδρομο. Και αν είναι στα σχέδιά σας κάτι τέτοιο, γιατί βλέπουμε τώρα λόγω της μεγάλης κρίσης ότι έχει αυξηθεί υπερβολικά η χρήση των ποδηλάτων από τους πολίτες της Τρίπολης και υπάρχει ένα πρόβλημα. Σωστά έχει αυξηθεί. Η πόλη μας είναι επίπεδη, έτσι, που μπορεί το ποδήλατο να δώσει λύσεις και στο κυκλοφοριακό του πρόβλημα που αντιμετωπίζει η πόλη. Πλην όμως, επειδή μας αρέσει αυτό να το λέμε, γιατί είναι και κάτι σύγχρονο και αφού πλέον έχουμε πληθώρα συνανθρώπων μας που χρησιμοποιούν το ποδήλατο, είτε γιατί τους είναι ανάγκη να το κάνουν, είτε οι άλλοι γιατί τους αρέσει να κατανάλουν το ποδήλατο και να πάνε τη βόλτα τους, όλοι εξαγγέλνουν τον ποδηλατοδρόμους. Όλοι μιλάμε με θερμά λόγια για αυτά τα πράγματα. Έχει διαφορά όμως να τα λέμε και έχει τεράστια διαφορά να προσπαθήσουμε να τα κάνουμε. Εγώ λοιπόν στα πλαίσια της κυκλοφοριακής μελέτης η οποία θα συνταχθεί, η καινούργια μελέτη και θα ξεκινήσει άμεσα με την ανάληψη των τακτικών όμως, θα δώσουμε τέτοια εντολή, θα βρούμε τον τρόπο να δείτε πώς θα γίνει. Πιστέψτε με ότι θα επιμείνω ισχυρά να υπάρξουν ένα-δύο ενδεχομένως ποδηλατόδρομοι που θα μπορεί να πηγαίνει ο καθένας στη βόλτα. Του αρέσει αυτό να το κάνει και πρέπει να το κάνει. Έχουμε σημεία της πόλης προς τους εξόδους που μπορεί να γίνουν αυτά. Μέσα βέβαια στην πόλη, για να είμαι σαφής, είναι δύσκολο αυτή τη στιγμή να γίνει ακόμα και στο πεζοδομημένο τμήμα. Ανεξάρτητα αν κάποιος μπορεί να πάει με τον ποδηλατό του, θα έπρεπε να έχει οριοθετηθεί κάτω, στο δάπεδο, έτσι, στον δρόμο, στον πεζόδρομο. Η λωρίδα η συγκεκριμένη που να προσδιορίζει ότι εκεί είναι
αυτός ο χώρος είναι το πολύ μας. Αυτό δεν έχει γίνει, δεν προβλέφθηκε. Και βέβαια υπάρχει η γνωστή αναρχία που υπάρχει, ο καθένας να κάνει ό,τι θέλει και να περπατάει με το κορδαδό του όπου θέλει και να κινδυνεύει ανά πάσα στιγμή ο καθένας να τραυματιστεί. Έτσι, γιατί δεν υπάρχει πρόνοια για αυτά τα θέματα. Είναι και θέμα κουλτούρας, να ξέρετε, να το πούμε και αυτό. Το πώς αντιμετωπίζει αυτός που έχει το αυτοκίνητο, το ποδηλάτη ή αντίστοιχα ο ποδηλάτης, που πολλές φορές περισσότερο εξ αυτών και άσχετοι, επειδή πρέπει να έχουν ένα ποδήλατο για κάποιους λόγους, το καβαλάνε και δεν ξέρουν και τους όρους πώς πρέπει να κινηθούν έτσι. Υπάρχουν και αυτά. Αλλά σε κάθε περίπτωση όμως είμαι υπέρμαχος αυτής της λογικής και εκτιμώ ότι μέσα από τη νέα κυκλοφοριακή μελέτη θα προσδιοριστούν και εκείνα τα σημεία της πόλης που πραγματικά οι ποδηλατόδρομοι και θα δημιουργηθούν και θα δημογραφηθούν και θα μπορούν να εξυπηρετούν τους συμπολίτες μας. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς έχουμε πρόβλημα και με τα αυτοκίνητα, να λύσουμε ένα-ένα όλα και να φτάσουμε και στα ποδήλατα. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, θα πρωτοπορήσουμε σε κάτι σε σχέση με άλλους δήμους? Έχετε κάτι στο μυαλό σας, κάτι καινοτόμο? Είναι νωρίς ακόμα? Όχι, δεν είναι νωρίς ακόμα. Η καινοτομία είναι μια λέξη που εξελίσσεται και εξαρτάται πώς την ερμηνεύει ο καθένας. Το να καινοτομήσουμε, εγώ τουλάχιστον στο κομμάτι, στο θέμα αυτό, θα δώσω ιδιαίτερο βάρος στα θέματα διοικητικά. Θέλω να εφαρμόσω καινοτόμες προτάσεις και λύσεις στα προβλήματα τα διοικητικά. Από εκεί νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε. Να τελειώνουμε με αυτό το θέμα. Θέλετε σε ένα χρόνο, σε 2 χρόνια, να έχει ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία, να έχετε σταριστεί, να έχει εφαρμοστεί, να έχετε σταριστεί και να διορθώσουμε ενδεχομένως σε κάποια λάθη, ώστε να μπορούμε να έχουμε ό,τι πιο αξιόπιστο μπορούμε να έχουμε σαν πόλη οργανωτικά. Αν γίνει αυτό, να ξέρετε, βοηθάει πάρα πολύ και στα θέματα της διαφάνειας. Διότι από εκεί και πέρα ελέγχονται με διαφορετικό τρόπο τα πάντα και τα έργα και οι χρηματοδοτήσεις, το πώς γίνονται οι πληρωμές και τα στατιστικά στοιχεία τα οποία θα έχεις ανά πάσα στιγμή και θα βλέπεις βέβαια την αποδοτικότητα του κάθε συνεργάτου που θα είναι μετρήσιμη στην κάθε θέση εργασιακή την οποία θα έχει ο καθένας. Άρα λοιπόν πρέπει να ξεκινήσουμε με απλά πράγματα για να πάμε παραπάνω. Για μας αυτό είναι το ζητούμενο και αυτό θα το πετύχουμε σε κάθε περίπτωση, γιατί είναι το στίχημα που έχουμε βάλει για την επιτυχία αυτή της θητείας. Έχοντας πετύχει σε αυτά τα θέματα και προωθώντας βέβαια τις λύσεις ανάλογες σε αυτά τα θέματα, να ξέρετε ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ και στα υπόλοιπα ζητήματα που έχουμε υπόψη μας, διότι, όπως το είπα, θα μας διευκολύνει αφάνταστα, θα κερδίσουμε χρόνο και όταν κερδίζεις χρόνο, κερδίζεις και χρήμα. Περιορίζει τη σπατάλη. Πάρα πολύ. Έτσι, αυτό είναι το ζητούμενο. Τώρα, το να μιλήσουμε για καινοτομία σε ποιο επίπεδο, ας πούμε, εάν επιχειρηματικά ο Δήμος δεν μπορεί να καινοτομήσει, δεν μπορεί να υπάρχει ένας Δήμος επιχειρηματίας, έτσι, για να δούμε και εκεί λίγο καινοτόμες προτάσεις. Βέβαια, προτάσεις που θα αναπτύξουν την περιοχή μας στα θέματα της ανάπτυξης θα υπάρχουν. Και θα υπάρξουν και προτάσεις, εκτιμώ, που θα δώσουν μεγάλη υπεραξία στην περιοχή μας. Και αυτές, αν μπορούμε με τα στενά όρια του όρου να το πούμε ως καινοτομία, θα το δεχθώ και αυτό βέβαια, έτσι. Αλλά πρέπει να ξέρουμε να πηγαίνουμε βήμα-βήμα. Δεν πρέπει να λέμε μεγάλες κουβέντες και να μην κάνουμε τίποτα. Έτσι, πρέπει με σταθερά βήματα, μικρά βήματα, να προχωράμε και να υλοποιούμε τις σκέψεις μας και αυτά που οι πολίτες καθημερινά μας θέλουν. Μάλιστα. Ένα άλλο που μπορούμε να σας ρωτήσουμε είναι, φημολογείται από πολύ κόσμο στην Τρίπολη, κυρίως από υπάλληλους του Δήμου, οι συσχωρείς της πόλης μας, ότι φοβούνται το όνομα Παυλής. Αυτό μπορεί να είναι και αυτό που είπατε πριν, ότι σας ξαφνιάζει το μεγάλο ποσοστό που πήρε ο κ. Μηχνιώτης, ότι περιμένατε μεγαλύτερο από εσάς, ότι μπορεί να είναι και αυτό ένα κομμάτι μέσα. Το ξέρω, σε προηγούμενη συνέντευξή σας έχετε πει ότι όποιος κάνει καλά τη δουλειά του δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Αλλά η δικιά σας άποψη. Αυτές είναι οι παθογένειες του συστήματος του ελληνικού κράτους. Οι υπάλληλοι γενικότερα, και όχι μόνο του δικού μας Δήμου, αλλά και γενικότερα,
θεωρητικά να εξαρτώνται από τους προϊσταμένους τους, είτε είναι αιρετοί είτε δεν είναι αιρετοί. Και να εκβιάζονται, γιατί ουσιαστικά αυτό είναι το θέμα, ψυχικά, και να αποφασίζουν και να κάνουν πράγματα τα οποία κατά βάθος δεν τα πιστεύουν και δεν τα θέλουν. Όταν λοιπόν εμπλακείς μέσα σε μια τέτοια διαδικασία και ενδώσεις, καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ δύσκολο μετά, όταν δεν σου βγαίνει αυτό το για το οποίο σε είχαν πείσει ότι έτσι τα πράγματα ή έτσι θα γίνουν αυτά τα πράγματα, να νιώθουν, να έχουν ένα σφίξιμο μέσα τους και να νιώθουν ότι κάτι δεν πάει καλά, κάτι θα συμβεί σε αυτούς ή θα τους καταλάβουμε, θα καταλάβουμε κι εμείς ότι εμείς ήσαν μαζί μας ενδεχομένως στις εκλογές, άρα εκεί ίσως τιμωρήσουμε κάποιους ή δεν τους δούμε ακριβώς με το ίδιο μάτι που θα βλέπουμε κάποιους άλλους που ήσαν ενδεχομένως δίπλα μας και το μεταξύ. Αυτά, πιστέψτε με παιδιά, είναι απαράδεκτα. Εγώ ποτέ δεν κάνω διάκριση σε κανέναν, δεν με ενδιαφέρει. Το έχω τονίσει πολλές φορές. Αν κάποιοι με στήριξαν ή δεν με στήριξαν, την παράταξη μου, όχι προσωπικά. Μένα με ενδιαφέρει να κάνει ο καθένας τη δουλειά του και να την κάνει καλά. Αν την κάνει καλά και όσοι την κάνουν καλά δεν έχουν να φοβούνται τίποτα. Αν δεν την κάνουν καλά, λυπάμαι, θα αναγκαστούν να την κάνουν καλά. Και αν δεν αναγκαστούν να την κάνουν καλά, είναι βέβαιο ότι θα τηρηθούν και όλες εκείνες οι νόμιμες διαδικασίες που προβλέπονται από τον νόμο και τη συμπεριφορά τους στην ανάλογη που θα έχουν επιδείξει. Άρα λοιπόν να τα ξεκαθαρίσουμε. Από μένα δεν έχει κανείς να φοβηθεί τίποτα. Απλά πρέπει να καταλάβουν ότι θα δουλέψουν όπως απαιτείται, χωρίς να θίγεται η προσωπικότητά τους, έτσι και χωρίς να εκβιάζονται. Δεν θα δεχθώ σε καμία περίπτωση κανένα εκβιασμό προς υπάλληλο από κανένα. Αλλά επίσης επιζητώ να είναι ευθύς απέναντί μου, όποιο πρόβλημα έχω να μας το θέτουν, αλλά δεν θα ανεχθώ να με κοροϊδεύουν. Αυτό δεν θα γίνει σε καμία περίπτωση, ούτε εμένα, κανένα. Έτσι. Και το θέμα δεν είναι σε σχέση με εμάς που θα είμαστε εμείς στο δίκτυο. Έχει σχέση με τους πολίτες. Είναι αυτό. Αν είναι εντάξει στη δουλειά τους απέναντι στους πολίτες, εάν δεν μεταθέτουν τις απαντήσεις στα ερωτήματα τα οποία τους θέλουν να πει οι πολίτες και τα πάνε σε ώρες ή σε μέρες ή σε μήνες πίσω, αποδίδουν την απάντηση αυτή που πρέπει στον χρόνο που πρέπει, να είστε βέβαιοι ότι δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και όλα αυτά πάλι θα επιμείνουν ότι είναι θέματα παιδείας. Αυτό είναι το θέμα. Έτσι, κανείς δεν επιζητά το κακό κανενός, έχουμε γνώση του τι μας γίνεται, ξέρουμε πολύ καλά ότι όλοι αυτοί πάλι είναι συνεργάτες μας. Εμείς χωρίς αυτούς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Αυτό είναι σαφέστατο. Αλλά θα πρέπει να μπουν σε μια άλλη λογική και να έχουμε έναν άλλο τρόπο αντιμετώπισης των προβλημάτων και επίλυση των προβλημάτων σε σχέση με τους πολίτες. Μάλιστα. Και κλείνοντας, θα θέλαμε να σας ρωτήσω αν θέλετε να πείτε κάτι στον κόσμο της Τρίπολης, πώς θα θέλετε να σας βοηθήσει ο κόσμος από την πλευρά σαν πολίτες. Και αν γίνεται αυτό φυσικά. Βεβαίως γίνεται και είναι πολύ σοβαρή ερώτηση. Εμείς οι πολίτες τους θέλουμε ενεργούς. Εγώ θα ήθελα προσωπικά ο ίδιος, είτε είναι στον χώρο του Δημαρχείου, είτε είμαι έξω, ή οπουδήποτε. Αν αυτοί αντιμετωπίζουν και εντοπίζουν κάποια προβλήματα, θα ήθελα να μου το λένε. Και όχι μόνο σε μένα, βέβαια και τους συνεργάτες, αλλά και ειδικότερα σε μένα. Θα ήθελα να μου λένε την αλήθεια. Δεν θα ήθελα να μιλάνε πίσω από την πλάτη μου, να κάνουν σχόλια και να μου εκθέτουν το θέμα, το πρόβλημα. Ή αυτό που ενδεχομένως έχουν ακούσει ή έχουν διαπιστώσει από τη λειτουργία του Δήμου. Κανείς δεν είναι άγιος, ξέρετε, κανείς δεν παίρνει τόσο καλά τη δουλειά του ώστε να είναι τέλειος. Βέβαια θα υπάρχουν και κάποια θέματα. Και αυτά είμαστε εδώ για να μπορέσουν να το διορθώσουν. Αν όμως δεν μας το λένε, θα υπάρχει θέμα. Θα υπάρχει κουτσομπολιό. Αυτό το κουτσομπολιό πρέπει να εκλείψει. Το δεύτερο, που είναι πολύ σημαντικό, όπως το είπα στην αρχή, είναι εμείς ζητάμε ενεργούς πολίτες. Και όχι μόνο πολίτες και φορείς. Που έχουν άποψη και τους ενδιαφέρει η πρόοδος του τόπου τους. Θέλουμε όλοι αυτοί να
έρθουν κοντά μας, εμείς έχουμε ανοιχτές τις πόρτες, θα συζητάμε, θα μας θέτουν τα ζητήματα, ενδεχομένως να βάλουμε και σημεία στην πόλη όπου θα μπορεί ο κάθε πολίτης να ρίχνει και μια επιστολή μέσα που να λέει ότι θέλει και ανώνυμα, στο οποίο όπως θέλει δεν μας πειράζει. Αν και το επώνυμο νομίζω ότι είναι το πιο έντιμο. Το κακό. Όταν νομίζω ότι τα κάνουμε όλα καλά, ενδεχομένως να μας ξεφύγουν και κάποια πράγματα, δεν τα πάμε καλά σε κάποια θέματα. Καλό θα είναι λοιπόν να ασκείται η κριτική καλόπιστη. Η καλόπιστη κριτική και να μας λένε τι ακριβώς συμβαίνει. Όταν συμβούν αυτά, να είσαστε βέβαιος ότι θα αλλάξουν τα πάντα. Είναι η σχέση εμπιστοσύνης που πρέπει να αποκτηθεί μεταξύ της διοίκησης και των πολιτών. Αυτή η σχέση εμπιστοσύνης θα πρέπει με κάθε τρόπο να υλοποιηθεί, να υπάρξει. Αν υπάρξει, είμαι βέβαιος και αισιόδοξος ότι θα γίνουν πάρα πολλά θετικά βήματα. Και να πω και κάτι άλλο. Πάρα πολλές ωραίες ιδέες για πάρα πολλά πράγματα έχουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Και αυτοί πρέπει να καταθέσουν τη δική τους άποψη. Δεν σημαίνει ότι μπορεί να κάνουμε τα πάντα. Σημαίνει όμως ότι μπορεί μια σωστή ιδέα, μια ωραία ιδέα να υλοποιηθεί σε κάτι το οποίο κανείς μας δεν είχε λάβει υπόψη. Γι' αυτό λοιπόν πιστεύω ότι η επαφή με τον κόσμο είναι αυτή που θα μας δώσει την δυνατότητα να κάνουμε τα λιγότερα λάθη. Γιατί λάθη θα κάνουμε. Να είναι τα λιγότερα. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ κύριε Παυλή. Σας ευχαριστώ. Καλή επιτυχία στη θητεία σας και να σας πω όλα θετικά. Εγώ σας ευχαριστώ.